Hi! Λοιπόν, σήμερα κάνω το βίντεο για τους 20 subscribers. Ναι, 20 subscribers. Το βλέπετε, είμαι τόσο καλό στα αθλήματα. Πήρα σε όλα χρυσό. Ωραία, σταματήσω τις βλακίες. Λοιπόν, κάνω αυτό το βίντεο για να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνουμε? Κάνουμε ένα μικρό Q&A για τους 20 subscribers. Ναι, εσύ, εσύ και εσύ φως, όπα. Βράδυ, μέρα, βράδυ, μέρα, βράδυ, μέρα, ναι, λοιπόν, αυτά, ωραία, αυτά από μένα τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας και ευχαριστώ πολύ. Πείτε μου στα comments τις ερωτήσεις σας για να κάνουμε το μικρό Q&A. Πρέπει να κόψω κάβατα τις